είμαι κι εγώ σ' όλα τα πέταλα της γης να τραγουδώ. Θα σου φωνάζω το πόσο σ' αγαπώ. Μου έχεις πάρει το μυαλό. Άντε θρησκεία. Αγαπημένοι μου φίλοι, καλησπέρα σας από τον Άγιο Λάζαρο της Λάρνακος. Σήμερα έχουμε ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι με τη Νέα Σαλαμίνα στο στάδιο Αμόχωστος επιστροφή και ας ελπίσουμε ότι με την απόδοση της ομάδας θα φέρουμε πίσω τη νίκη στο Αντώνης Παπαδόπουλος. Ανόρθωση, Αμόχωστος επιστροφή. Καλώς όρισες στο στάδιο Αμόχωστος. Ένα δύσκολο παιχνίδι με τη Σαλαμίνα. Πώς βλέπεις τον αγώνα σήμερα? Παροσιώτικο ντέρπι, δύσκολα 1-2. Ευχαριστώ. Καλησπέρα! Καλά. Φίλε μου, πώς πάει το για σήμερα? Να δείξει. Πάμε καλά ως τώρα. Μισή ώρα πριν το παιχνίδι. Ποια ομάδα υποστηρίζεις? Η ομάδα είναι στο Αμόχωστο. Ωραία, πώς βλέπεις το παιχνίδι σήμερα? Σήμερα 2-0. Ευχαριστώ.
Φοιτητές Διεθνού. Αναζητήστε τα χρωματολόγια του Φοιτές και βρείτε στα θεματικά τμήματά μας όλες τις αγαπημένες σας αποδόσεις. 3-0 το εμίχρονο και πιστεύω ότι το παιχνίδι θα δικαιώσει 5. Και ποιοι να τα βάλουν, στο εμίχρονο ποιοι να τα βάλουν. Στο εμίχρονο Τώρα είμαστε πριν να ξεκινήσει ο αγώνας, στο εμίχρονο ποιοι να τα βάλουν. να βάλει νομίζω ο Λόβες ένα, το μαυρί μας Ο Μουκαμπή. Μουκαμπής, ναι. Και ποιος άλλος. Και ο Ευαγόρας. Και ο Βαγοράς. Λοιπόν, 30 ευρώ η ζακέτα μαχητές 30 χρόνια στον κεντρικό σύνδεσμο στη Λάρνακα. Ευχαριστώ, τρέξτε όλοι να την πάρετε. Μόνο μαχίδες ρε! 3-0 στο εμίχρονο. Πώς βλέπεις την ομάδα? Πάρα πολύ καλή τώρα. Ένα τελικό σκορ. 4-1. Ευχαριστώ. Άντε,